Καλησπέρα σε όλους στο πρώτο βίντεο της Γαλλίας Κορδαλού FC. Πάμε να ξεκινήσουμε με ένα δυνατό crossbar challenge. Εδώ ο Λάζαρος θα ξεκινήσει πρώτος στο challenge, 11 χρονών. Λοιπόν, μια χαρά. Εδώ στα Γαλλιά. Και ο Πέτρος θα είναι μαζί μας. Και αυτός θα είναι στο crossbar challenge. Εδώ ο Πετράρας, έλα. Λοιπόν, το crossbar challenge εδώ είναι, θα έχουμε 5 levels. Το πρώτο εδώ η γραμμή, το δεύτερο κάπου εδώ, το τρίτο, τι είπα, το τρίτο εδώ, το τέταρτο εδώ και το πέμπτο επειδή θα το κάνουμε λίγο spicy ξέρεις, εδώ. Πρέπει να κουμπίσουμε το πάνω το κάτω. Μιλάμε ως έλα. Το έχεις Λάζαρε. Το έχεις. Αν το έχει. Εδώ τερματοφυλακάρας. Κάνε γκολ. Καλά κάνε. Sorry. Αυτός δεν θέλει να πει. Όχι, θα είναι. Πάμε Λαζαράκο. Τι έχεις να πεις Λάζαρε, είσαι περήφανος. Δεν είμαι περήφανος. Λαγαμάω. Πάμε τρίτο level. First try, baby, yeah! Τέταρτο level. Όποιος το τελειώσει νικάει το έπαθλο το τίποτα. Ο level είσαι 4. 4. Άλλο ένα λεβελάκι και μια χαρά, Αυτό πολύ κακό. Όχι ρε. Κούμπησε. Το τόξισε. Τόξισε λίγο. Το μετράμε. Το μετράμε. Το περνάω. Πιο γρήγορα ρε βλάκα. Τέταρτο level. Κακό. Δεύτερο level, πάμε λίγο Πέτρο. Κοντά. Πάμε, πολύ κοντά μου. Βάλε και ένα zoom. Πείτε κάτι. Τι έχεις να πεις. Ποιος είναι καλύτερος αντικειμενικά, εσύ ή ο Λάζαρος? Εσύ, πάμε λίγο ρε. Δεύτερο level ο Πετρούκος, τίποτα ρε. Καλό. Πάμε Λαζαρούκος. Φουλ καλό. Καλό. Πολύ κακό. You can do it bro. Θα το βάλω Λαζαρούκο, θα το βάλω. Γράψτε χάχα Λάζαρε όλοι στα σχόλια τώρα ρε. Γκολ είναι αλλά όχι crossbar. και φεύγει. Πάμε λίγο Πετρούλη, έλα, πάμε. Εσύ που είσαι τώρα ρε? Εγώ τέταρτο. Παραλίγο. Κορδαλάρα. Μέσα. Έξω! Πολύ κοντά. Στο σημείο να υπενθυμίσουν να κάνετε όλοι ένα subscribe στο καινούριο κανάλι. Πάμε τέταρτο level. Πάμε ο Πετράκος, συνεχίζει. Θα το βάλει. Μεταξύ μας, ποιος είναι καλύτερος, έλα εδώ μου. Ποιος είναι καλύτερος? Εσύ, So good. Τρίτο level ο Πέτρος και συνεχίζει. Θα ξημερώσουμε. Ακούμπησε, πάμε λίγο. Ακούμπησε. Πάμε πέμπτο level, μια χαρά ακούμπησε. Καλό. Πάμε, εγώ πιστεύω θα το βάλεις τώρα. Το έβαλε, όχι. Μάλακα, γιατί παίρνει τόσο φάλτσα αυτή την μπάλα? Αερόμπαλα. Τρίτο δεν είναι. Ακούμπησε! Και νικητής, πάμε λίγο. Κερδίζει. Τίποτα. Αλλά πάμε.
πάρα πολύ καλός και ο Πέτρος. Θέλει λίγο προπόνηση και θα είναι μια χαρά. Αυτό το βίντεο μάγκες, σαν σας έρθει πατήστε like, subscribe και bye guys!